Είμαι η Τούλα, είμαι influencer, είμαι more than an influencer, είμαι κομμότρια, είμαι fashion icon, είμαι icon σκέπτο, είμαι fashion model, είμαι trendsetter και fashion anthropologist, είμαι skepton anthropologist, είμαι sociologist, είμαι μέλος διοικητικού συμβουλίου, είμαι η πρόεδρος του διοικητικού συμβουλίου, είμαι το διοικητικό συμβούλιο ολόκληρο, είμαι ο γενικός ελεγκτής, είμαι ο επόμενος γενικός ελεγκτής, είμαι ο μεθεπόμενος γενικός ελεγκτής, είμαι όλοι οι γενικοί ελεγκτές, είμαι πρόεδρος της δημοκρατίας, είμαι TikToker, είμαι YouTuber, είμαι ψυχολόγος, είμαι ψυχίατρος, είμαι ψυχασθενής, είμαι life coach, είμαι μυθιστοριογράφος, είμαι σεναριογράφος, κειμενογράφος, τοπογράφος, ιστοριογράφος και αγιογράφος. Είμαι μαΐρενα, είμαι σεφ, είμαι σου-σεφ, είμαι εσού-σεφ, είμαι εγιό-σεφ, είμαι ούλοι σεφ συνάδελφοι, είμαι σεφ d'orchestre, είμαι τραγουδίστρια, είμαι ηθοποιός, είμαι μοντέλο, είμαι icon, είμαι η Τούλα, Σεροπούλα, είμαι παρίστα, είμαι mixologist, είμαι sexologist, είμαι ταξιτζής, είμαι Uber driver, αγαπώ την Κύπρο.